Γεια σας παιδιά, είμαι η Καλέστα και σήμερα θα κάνουμε το part 5 από την ιστορία μας στο puzzle. Βλέπετε παιδιά, προχωράμε πάρα πολύ γρήγορα. Ναι, μάλλον θα κάνουμε παιδιά part 7. Ναι παιδιά, θα κάνουμε μάλλον part 7. Οπότε περιμένετε να δείτε τις videos. Μπορεί να μην γίνει part 7, θα δούμε. Μετά από 6 περίπου χρόνια που σπούδασαν τα παιδιά. Για να δούμε τι θα γίνει. Την τελευταία μέρα του σχολείου, που θα αποφοιτήσουν κιόλας και θα πάνε για τα βραβεία τους. Λοιπόν, έλα πάμε γρήγορα, πρέπει να ετοιμαστούμε γιατί σήμερα θα έχουμε το σχολείο και θα είναι η τελευταία μας μέρα που θα πρέπει να πάρουμε και τα βραβεία και πάμε στα πράγματα και τέλος πάντων. Οπότε πρέπει να βάλουμε τα καλά μας, πρέπει να βάλουμε ό,τι πιο καλό έχουμε. Να σου πω, γιατί να μην βάλουμε τα ίδια ρούχα απλά του σχολείου, μια χαρά θα είμαστε. Οκ, εγώ απλά θα βάλω τα καλύτερα παπούτσια μου, δηλαδή αυτά. Ωραία, νομίζω ότι είμαστε μια χαρά. Δεν θα γίνει κάτι, μια χαρά είμαστε, έλα. Ωραία, τι είναι και εσύ. Ωραία, έχω λίγο άγχος βέβαια. Έλα μωρέ, σιγά δεν θα έχεις και κάποιο άγχος. Σιγά το βλακία τώρα, πέρα ένα βραβείο θα πάρουμε. Ελπίζω να περάσεις την ιατρική. Σας παρακαλώ, θέλω να περάσεις την ιατρική. Έλα, σταμάτα ρε κοπέλα μου, σιγά. Μη μας πας κιόλας. Να μαζευτούμε όλοι μέσα στην τάξη, αν δεν να ξεκινήσουμε, πες να είμαστε οι πρώτες. Δεν είμαστε οι πρώτες όπως πάντα. Γεια σας κυρία, ήρθαμε. Οκ. Περιμένουμε μόνο τον Τζόναθαν και θα ξεκινήσουμε. Ήρθα κυρία. Λοιπόν, τέλεια. Κάντε έναν μεγάλο κύκλο. Λοιπόν, σήμερα είναι η τελευταία μέρα. Αφήστε λίγο τα πράγματα σας. Σήμερα είναι και θα είναι η τελευταία μέρα για πάντα του σχολείου. Από εδώ και πέρα θα πρέπει μετά από ένα χρόνο να κάνετε τη δουλειά σας που θέλετε εσείς. Μετά από μερικές μέρες, μετά από μια εβδομάδα εσείς, μετά τις διακοπές θα ξεκινήσετε εσείς να δουλεύετε. Οπότε θα είναι σήμερα η τελευταία μέρα που δίνουμε και τα βραβεία. Οπότε κάθε μια τάξη δίνει τα βραβεία της. Πάω να φέρω τα βραβεία και έρχομαι. Καθίστε φρόνημα. Όχι αμάν, τι καλά παιδιά που ήταν αυτά φέτος στην τάξη. Ελπίζω του χρόνου να έχω και τέτοια καλά παιδιά. Το ελπίζω τουλάχιστον. Είναι αυτές οι αίθουσες, κάτι τα βραβεία που φας. Αχ, να τα. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι τα βραβεία, τέλεια. Κάτσε, λοιπόν, πρέπει να φωνάξει τα παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, κατεβείτε όλοι. Η τάξη μας, λοιπόν. Κατεβείτε όλοι, παιδιά. Τέλεια. Λοιπόν, ελάτε όλοι τώρα. Συγγνώμη, παιδιά, απλά πρέπει να φωνάζω γιατί αλλιώς θα ακούσετε μια άλλη φωνή. Λοιπόν, παιδιά, κατεβείτε όλοι κάτω για να σας δώσουμε τα βραβεία. Θα μαζευτεί όλο το σχολείο, oh my god. Λοιπόν, παιδιά, πάμε για σιγαστείτε, για φύγαμε, για πάμε. Λοιπόν, για πάμε παιδιά, ελάτε, θα μας δει τώρα όλο το σχολείο και μετά μπορείτε να ψάξετε όλες τις τάξεις και απλά να πείτε να σας ευχαριστούμε. Λοιπόν, σε όλα τα παιδιά. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε σε λίγο, πάρτε θέσεις. Τέλεια. Σηκωθείτε λίγο πιο μπροστά, ρε παιδιά. Ωραία. Και καλά, παιδιά, τώρα έχει μαζευτεί όλο το σχολείο και όλο τους κοιτάει. Και καλά. Λοιπόν, παιδιά, σας δίνουμε τα βραβεία τώρα. Παρακαλώ, μετά τα βραβεία όμως που θα σας δώσουμε, σας παρακαλώ πολύ μετά να πάτε.
την πρώτη θέση την παίρνει η Καλυστή. Oh my god. Ο Θεός και Απόστολος. Κάτσε, αυτά είναι για άλλο μάθημα. Sorry. Λάθος. Το βραβείο του καλύτερου διαβάσματος και ξυπνάδας το παίρνει η Καλυστή. Ναι! Επιτέλους, θα κάνω story. Λοιπόν, το βραβείο ιατρικής, για να περάσει την ιατρική, γιατί το ήθελε πάρα πολύ καιρό, και το βραβείο βοήθησης και όλα αυτά το παίρνει η Κατερίνα. Ναι ρε φίλε, επιτέλους θα γίνω γιατρός. Το βραβείο της καλύτερης δύναμης το παίρνουν 2 άτομα, η Λίσα και ο Τζον. Αλλά επειδή δεν έχει κάτι άλλο να πάρει Καλύστη από γυμναστική, θα το πάρει ο Τζον. Ναι ρε φίλε, ναι. Τέλος, και εγώ θα πάρω ένα βραβείο μετά από 6 χρόνια. Άλλο βραβείο, λοιπόν, το επόμενο βραβείο του καλύτερου χορού και γενικά από χορό και γυμναστική χορού και ζέσταμα, το παίρνει η Καλύστη. Ναι. Πρέπει να πάρεις τσάντα εσύ. Να έχεις καμιά τσάντα εσύ μαζί σου? Όχι. Θα βρούμε, περίμενα. Πάρτε εδώ πέρα το κουτί που είναι από εμάς. Εντάξει, δεν πειράζει που είναι γυμναστικά, αλλά δεν πειράζει. Πάρτε το. Εσύ θα μην μέσα φθάνει. Λοιπόν, το βραβείο του αστυνομικού για να γίνει αστυνομικός. Ο καλύτερος αστυνομικός μπορεί να καταλάβει όλους τους οπίπτους και καταλαβαίνει όλα τα μυστήρια. Είναι ο Τζόναθαν. Μπράβο ρε Τζόνα. Λοιπόν, το βραβείο το αφήνω για το τέλος και θα είναι ο καλύτερος αστυνομικός όλης της τάξης. Λοιπόν, το βραβείο χειροτεχνίας το παίρνει η Καλύστη. Η Λίσα. Έλα, μπερδεύω με εμένα άλλο όνομα. Εξίσου κλείσει. Λοιπόν, το βραβείο ευγένειας το παίρνει ο Τζον. Και το τελευταίο βραβείο που το περιμένατε όλοι, το βραβείο του καλύτερου μαθητή και το μαθητή που βοηθούσε σε όλα τα μαθήματα και ήταν πολύ καλή, το παίρνει η Λίσα. Λοιπόν παιδιά, παρακαλώ καθένας θα περνάει μέσα στην τάξη. Βασικά θα περνάει λίγο η Καλύστη στην τάξη για να δείξει τα βραβεία της, εντάξει. Οπότε θα πάρετε και στις τσάντες σας, θα τα βάλετε όλα μέσα. Αχάμε. Τώρα Καλύστη θα περάσεις πρώτη, γιατί εσύ νίκησες όλη αυτή την τάξη. Όπα, λάθος μέρα. Γιατί εσύ νίκησες όλοι οι μέρες. Οπότε περνάς πρώτα σε αυτή την αίθουσα. Και οι υπόλοιποι παρακαλώ να περάσετε μέσα στην αίθουσα μαζί με μένα. Δεν το είχα δει αυτό, η φάση. Παιδιά, συγγνώμη, απλά όλο αυτό δεν το είχα δει ποτέ μου.
Το βλέπω τώρα. Ωραία, λοιπόν, παιδιά, έτσι λίγο το σβήνουμε αυτό το πράγμα. Και καλά τώρα τα βραβεία. Το σβήνουμε γιατί θα κάνουμε εδώ πέρα την απομόνωση βραβείων. Λοιπόν, παιδιά, το έχετε πάρει τα βραβεία σας. Μπράβο σας, αλλά θα πρέπει να μου τα ξαναδώσετε για να τα δίνω εγώ σιγά σιγά, εντάξει. Γιατί θα πρέπει να κάνουμε ρεβαϊόν εδώ μέσα. Έφυγε η κυρία, δεν ξέρω. Θα έρθει τώρα. Έλα εδώ, παιδάκι μου. Ήρθα, κυρία. Μπορείτε να σηκωθείτε όμως? Ναι, εννοείται. Κάτσε. Πρέπει να βάλετε τα βραβεία σας, παιδιά. Πρέπει να βάλετε τα ρούχα σας. Πρώτα τα κορίτσια. Προηγούνται, εννοείται. Ένα με ένα. Τέλεια. Ας βάλω και εγώ τα ρούχα μου. Θύμισε κάτι που βλέπα στα TikTok φέτος. Ναι, αυτό θα είναι. Μα τη στέκα νομίζω γιατί πρέπει να την πετάξουμε. Δεν τη χρειαζόμαστε πλέον. Πηγαίνετε, παιδιά, αλλάξτε ρούχα. Να τους δώσουμε το βραβείο. Λοιπόν, παιδιά, σε λίγα λεπτά ξεκινάμε τα βραβεία. Οπότε να είστε όλοι έτοιμοι, παρακαλώ. Σε 5 λεπτά ξεκινάει η απομόνωση βραβείων. Λοιπόν, καθίστε όλοι, παρακαλώ. Και σας παρακαλώ να έρθει η κυρία να μας δώσει, να μας πει ποιοι θα πάρουν τα βραβεία φέτος. Λοιπόν, πάμε, ξεκινάμε. Λοιπόν, παιδιά. Παιδιά, αλάτε, να βρούμε τον αδελφό σου. Λοιπόν, τέλος. Πάμε όλοι. Λοιπόν, ξεκινάμε όλοι. Μια μεγάλη στιγμή. Παρακαλώ, μας σταματήσει το γέλιο. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα όλα αυτά τα παιδιά. Τόσο καιρό προσπαθούσαν πάρα πολύ. Αλλά δυστυχώς θα φωνάξω τα παιδιά που δυστυχώς απέτυχαν αυτό που θέλαν να γίνουν. Και δυστυχώς θα φωνάξω τα παιδιά που δεν έχουν πάρει τα βραβεία τους, που δεν έχουν τα βραβεία τους δυστυχώς, γιατί δεν μπορούσαν να πάρουν βραβεία, δεν ήταν τόσο καλή. Τα είπαμε τα ονόματα. Λοιπόν, πείτε μερικά λόγια γιατί το κάνετε αυτό. Εγώ δεν ξέρω. Πάντως ευχαριστώ που πέρασα. Δεν με νοιάζει απλά. Θέλω απλά να κάνω TikTok. Και εγώ το ίδιο πράγμα με τη φίλη μου. Εγώ επειδή είναι απλά βαριόμουν το μάθημα, αλλά δεν με νοιάζει που πέρασα, γιατί τους άλλους δεν θέλω να γίνω τίποτα. Απλά θα δουλεύω στα McDonald's. Καλά, καθίστε πάλι κάτω, φύγετε. Έτσι όπως είστε, φύγετε. Καλά, γεια σας. Λοιπόν, τώρα για να πούμε κάτι καλά λόγια. Παρακαλώ να σηκωθεί πρώτη. Λοιπόν, θα σηκώσω όλα τα παιδιά που έχουν σπουδάσει. Η Λίσσα, η Κατερίνα. Ωπα, καλή μου μέσα στην καρέκλα μαζί. Χειροκρότημα παρακαλώ. Μπράβο. Ωραία, καθίστε πάλι κάτω. Ο Τζον και ο Τζόναθαν.
Oh my god. Λοιπόν, κύριε, παρακαλώ να σηκωθείτε. Γιατί πρέπει να κόντω τα παιδιά. Λοιπόν, μπράβο σε όλους. Ελπίζω να πάρετε όλοι. Ελπίζω να παίρνετε και τα μικρά παιδιά εδώ δίπλα να παίρνουν τέτοιο παράδειγμα για να συνεχίσουν. Παρακαλώ όλοι ησυχία. Το βραβείο το βραβείο της καλύτερης χορεύτριας και όλα αυτά το παίρνει η Λίσσα! Χειροκρότημα! Μπράβο! Ορίστε. Ευχαριστώ. Αλλά η Λίσσα παίρνει κι άλλο ένα βραβείο της καλύτερης μαθήτριας που πάντα διάβαζε και πάντα. Θα πρέπει να πάρεις εσύ μάλλον την κούτα. Κάτσε να το βγάλω. Τώρα. Παρακαλώ η καλή να πάρει όλη την κούτα για με τώρα, γιατί θα πάρει πολλά βραβεία. Λοιπόν, το βραβείο λοιπόν του καλύτερου διαβάσματος και της καλύτερης αφήγησης και όλα αυτά το παίρνει πάλι η Καλίστη. Δεν είναι Καλίστη, μας τα έχεις πάρει όλα, δώστε σε κάποιον άλλον. Λοιπόν, ας κάτσει κάτω η Καλίστη για την ώρα. Να σηκωθεί. Λοιπόν, για την καλύτερη γιατρό και νοσηλεύτρια και όλα αυτά που μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ φέτος είναι η Κατερίνα. Θα γίνει μάλλον γιατρός. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο Κατερίνα, μπράβο. Έλα, είμαι η γιαγιά σου, πάρ' τα λουλούδια. Γιαγιά, όχι τώρα. Κάτσε κάτω. Λοιπόν, για τον καλύτερο αθλητισμό και για όλα αυτά που ξέρει πάρα πολύ αθλητισμό είναι δύο. Η Λίσσα και ο Τζον. Αλλά επειδή η Λίσσα έχει πάρει το βραβείο του χορού, ο Τζον θα πάρει το βραβείο της γυμναστικής. Κάτω. Και ο Τζόναθαν για τη γυμναστική, γιατί μπορεί να κάνει όλα αυτή, μπορεί να είναι γιατρός και όλα αυτά, βασικά αστυνομικός και ξέρει πολλά μυστήρια, το παίρνει ο Τζόναθαν. Λοιπόν, το τελευταίο βραβείο. Το βραβείο της πιο καλής φιλίας και όλα αυτά τα παίρνει ο Τζον. Γιατί πάντα ήθελα να τα λύσει με όλους. Μπράβο. Και ο καλύτερος μαθητής για φέτος είναι με το βραβείο του σχολείου μας είναι η Λίσσα. Παρακαλώ όλοι να κατεβούμε τη σκηνή ένας-ένας για να πάρει τα βραβεία του. Μπράβο σας παιδιά. Καλέστη, επειδή είναι εσύ μπορείς, πήγαινε τρέχα και φέρε όλα τα πράγματα του παιδιά. Κυρία. Λοιπόν παιδιά, τότε η Καλέστη άρχισε να τρέχει γιατί ήταν πιο γρήγορη σχεδόν από όλα. Βασικά ήταν πιο γρήγορα τα κορίτσια, μαζί με τον Τζον βέβαια, αλλά αυτό δεν είναι κορίτσι, οπότε ναι. Ήταν πιο γρήγορη και μπήκε κατευθείαν μες στην τάξη, τρέχοντας απλά, για να πάρει απλά τις τσάντες και όλα αυτά. Γιατί ήταν η μόνη που μπορούσε. Δεν κάτσε να το βάλω αυτό μες στην τσάντα μου, γιατί δεν θα μου χωρέσουν, ναι, δεν μου χωράνε. Καλά, ας πάρω εγώ την τσάντα μου. Και βασικά όλα τα πέλα θα τα βάλω μέσα στην τσάντα. Μέσα. Ωραία.
Τώρα, επειδή χωρίζουν άλλα κάτι. Λοιπόν, τέλεια, κάνω και αυτό με την τσάντα, μοιράζουμε. Πάμε, φύγαμε. Ωραία, τότε πήρε τα πράγματα καλύστηκε και κατέβηκε σαν σύμφωνος κάτω πάλι, αλλά χωρίς να μην χαλάσει τίποτα, τα ρούχα της να μην χαλάσουν. Μπήκε λοιπόν μέσα στην τάξη, μέσα στην αίθουσα που δίνει τα βραβεία και πήγε πανγρήγορα να δώσει όλα τα πράγματα. Λοιπόν, πάρτε όλα τα πράγματά σας και ελπίζω να περάσετε καλά και του χρόνου. Εγώ νομίζω δεν θα χωρέσει την τσάντα σου. Τι εννοείς? Κοίτα να δεις, ούτε στη δικιά μου τσάντα. Χωρίσα. Μολότζα. Δεν έχεις τσάντα, απλά πάρε το δέντρο σου και φύγε. Λοιπόν. Ωραία, εδώ δεν μας συνήθουμε κάτι. Ωραία, πάμε να αλλάξουμε και μετά συνεννοούμαστε, Ωραία, λοιπόν. Τότε τα κορίτσια πήγαν πάλι σπίτι τους γιατί μπορεί να συναντηθούν και γι' αυτό τρέχανε σπίτι. Πάμε γρήγορα όμως. Να σου πω, τα ρούχα και άρχισαν να συζητάνε. Να σου πω, τα ρούχα, γιατί να τα κρατήσω? Δεν ξέρω. Καλά, τέλος πάντων, εγώ θα βάλω τώρα πιτζάμες γιατί είμαι πάρα πολύ κουρασμένη και μόνο θα πάμε πιο βράδυ, εντάξει? Εγώ δεν τα λέω. Θα χάσουμε τα βραχιόλια. Εντάξει, δεν το λέω. Να σου πω, δεν πειράζει. Τους άλλους αυτά τα είχαμε ανταλλάξει πρώτη δημοτικού, οπότε δεν νομίζω ότι μας αξίζουν πλέον. Να έχω χώρο, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Θα μην τα βγάλω τώρα όλα. Τώρα το βγάλω το καπελάκι. Ας το δω τώρα για την ώρα, κάτσε να βάλω κάπου τα βραβεία. Τι μπορεί να πάρω τόσα πολλά κι εγώ? Ναι, αλλά αυτό κάνει πολύ καλό σε εσένα γιατί μπορεί να πάρεις μια πολύ καλή δουλειά. Τουλάχιστον εγώ πήρα το γιατρό. Ωραία, πολύ ωραία τα σχεδίασα, μην νοιάζει. Κάτσε να βγάλουμε και τα υπόλοιπα πράγματα. Τα σκουλαρίκια, ας πούμε. Να βάλω τα φυσιολογικά μου σκουλαρίκια. Ωραία, παπούτσια να βγάλουμε. Αυτό να βγάλουμε από πάνω μας. Και νομίζω ότι είμαι εντάξει. Νομίζω ότι όλα αυτά πρέπει να τα πετάξουμε. Την τσάντα εννοώ την κάρτα. Ναι, αλλά μπορεί να τα χρειαστούμε κάπου. Καλά, εγώ θα βάζω μέσα εδώ πέρα και με τα χρειαστούμε, τα χρειαστήκαμε, εντάξει. Αυτό εδώ πέρα τώρα θα το πάμε να το πετάξουμε. Γιατί σίγουρα θα το χρειαστούμε. Ωραία, λοιπόν άλλαξε και εσύ τώρα. Ωραία. Εγώ τα αφήνω εδώ πέρα τα πάντα, το βραβείο που πήρα. Το νεράκι μου το αφήνω εδώ. Εδώ, αυτό δίπλα σε αυτά. Την τσάντα μου εδώ. Ωραία, το βγάλαμε και αυτό, τέλεια.
κουτιά. Αυτό εδώ πέρα να βγάλουμε επιτέλους, όπως και εσύ, ωραία, τέλεια. Εγώ θέλω να χαλαρώσουμε κάπως η ώρα και μετά, ναι. Μετά μπορούμε να χαλαρώσουμε. Μετά από ένα μεγάλο χρόνο. Φυσικά, μετά από μισό μήνα. Να σου πω, έχει περάσει μισή μήνας από το καλοκαίρι και έχουμε ακόμα τον Αύγουστο. Γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε, να πάμε κάμια διακοπές, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω, ίσως ας πάμε, ξέρω εγώ. Αλλά, ναι, δεν ξέρω. Τότε όμως χτύπησε στο τηλέφωνο. Rin. Ναι. Να πάμε μαζί διακοπές. Καλά, αλλά θα έρθει και η Κατερίνα. Η Κατερίνα θα έρθει μαζί με τον Τζόνι, μαζί με διακοπές. Ναι, δεν ξέρω, θα δούμε. Η Κατερίνα δεν θέλει, γιατί θέλω να κάτσει μόνη της, να πηγαίνει να κάθεται πολλά σπίτι και να διαβάζει γιατρική. Ναι, δεν ξέρω τι. Ναι, οκ. Θες να πάμε μαζί, ξέρω εγώ, κάπου διήμερη. Τώρα, πώς θα κλείσουμε όμως την τηλεόραση, θα έχω κλείσει. Τι είναι θα έχεις κλείσει ήδη, τέλος πάντων. Αχ, φεύγω διακοπές. Διήμερη. Ναι, μου τα έχει κλείσει η εισιτήρια, τέλος πάντων, δεν ξέρω. Άμα δεν ερχόμουν θα φύγω τα. Καλά, οκ, καλά να περάσεις, εγώ απλά θα κάτσω εδώ, δεν με νοιάζει. Ωραία, εγώ απλά θα ετοιμάσω μια μικρή βαλιτζούλα. Ωραία, ας βάλω μερικά ρούχα τώρα. Βασικά, έτσι θα είμαι, δεν με νοιάζει. Οκ. Μετά από τις διακοπές που γυρίσαν, μετά τις διακοπές εντελώς. Αχ, ωραία, τελείωσα τις διακοπές μου τέλους. Κάτσε να μαζέψω. Οκ, γυρίσατε τέλεια. Πώς περάσατε? Εντάξει, ωραία περάσαμε, ξέρω εγώ. Δεν είναι και χάλια, αλλά ξέρεις κάτι. Ξεκινάμε δουλειές από αύριο. Το αύριο. Οκ, εντάξει, καλή νύχτα, πάω να κοιμηθώ. Οκ, νομίζω ότι το έχω σαν τραγουδίστρια, ναι. Τραγουδίστρια, ξέρω εγώ. Το θα έχει μάλλον. Το πρωί. Καλημέρα. Πρέπει να πάω για να κάνω ηχογράφηση, οπότε αυτό θα βάλω. Αυτό εδώ πέρα στο μαλλί μου, να ταιριάζει. Κάνω αλλιώς τα μαλλιά μου. Κάτσε. Θα φτιάξω αλλιώς τα μαλλιά μου σήμερα. Νομίζω ότι θα είναι ωραία με την πίεση. Ξέρω εγώ. Θα σε πούμε κάπως έτσι. Ας το καλύτερα, θα βάλουμε κάτι τα κανονικά μαλλιά μας. Αχ, αλλά ζηλάτσε λίγο τα μαλλιά μου, δεν θα είναι κάτι, αλλά βασικά χάλια. Μετά, τέλος πάντων, θα ξαναβάλουμε έτσι πως είχε. Ωραία, νομίζω ότι μια χαρά είναι τα μαλλιά μου τώρα. Ας βάλω μερικά τα χρυσά και χάλια. Νομίζω ότι έτοιμο είναι. Σήμερα εσύ γιατρός. Τι? Ναι, εσύ γιατρός το τσάκι. Αχ, ναι. Εγώ θα πρέπει να πάω για ηχογράφηση. Κάνω να περάσει το γιατρείο. Ευχαριστώ. Η ηχογράφηση είναι εδώ. Πιο κοντά. Τέλεια. Πάμε πρώτα για ηχογράφηση και μετά θα πάμε.
Κάτσε, ξέχασα κάτι σπίτι. Καλά, θα σπάμε πάλι σπίτι. Ξέρω εγώ. Ωραία, ας φύγω τώρα. Τι κάνεις εδώ με τα ρούχα? Ναι, είπα μπας να μείνω μαζί σου, ξέρω εγώ. Γιατί φοράς ακόμα τα ρούχα της αποφοιτήτης? Να, κοίτα, δεν ήξερα τι θα βάλω και δεν ήξερα τι να βάλω και απλά τα έβαλα έτσι και απλά έφυγα, δεν ξέρω γιατί. Τι εννοείς να μείνεις μαζί μας? Μαζί σου. Βάλε τα πράγματά σου, αλλά ξεκινάμε δουλειά, το ξέρεις απλά, τελείωνε. Θα μείνεις εδώ πέρα στην καρέκλα, κατάλαβες? Αλλά δεν μ' αρέσει εσύ. Ωραία, εντάξει, δεν με νοιάζει, αρκεί να μείνω κάπου. Ωραία, μετά όμως θα βρεις ένα σπίτι γιατί εγώ δεν θα σε κρατάω πάντα εδώ, εντάξει? Ναι, αλλά περίμενε, γιατί πρέπει να χαίρεσαι λίγο μαζί μου, γιατί ακόμα σου έχω κάνει το ταξίδι δώρο, οπότε ναι. Περασμένο να αυτό τώρα σιγά. Καλά, εντάξει, τέλος πάντων. Δεν θα τα βγάλω όλα σιγά, εντάξει. Πάμε τώρα, τελειώνω. Τελικά τι δουλειά θα κάνεις, δεν κατάλαβα. Θα κάνω γυμναστική. Εντάξει, καλά θα περάσεις, εγώ εδώ είμαι, είναι κοντά. Bye. Άμα θα με τρελάνουν όλοι. Ναι, γεια σας. Ήρθα για την ηχογράφηση. Γεια σας, ήρθα για να κάνω το τραγούδι μου. Θα ξεκινήσετε σε λίγα λεπτά. Περιμένετε, γιατί πρέπει να ρυθμίσουμε κάποια πράγματα. Εντάξει. Εντάξει, θα ήθελα να πω. Περιμένετε και για μου πρέπει να ρυθμίσουμε κάτι κουμπάκια για να μην σας βγει περίεργη φωνή, κατάλαβα. Γιατί ο προηγούμενος ήθελε να έχει άλλη φωνή, τέλος πάντων. Τώρα εντάξει. Περιμένετε ρε κοπέλα μου. Καλά, εντάξει, θα πάω να κάτσω. Αμάν. Η μεγαλύτερη παιδική σου φόβη. Ο πρώτος Θα δω λίγα TikTok. Η μεγαλύτερη παιδική σου φόβη. Πότε θα μπω επιτέλους? Τώρα εντάξει είναι να μπω. Σε 5 δευτερόλεπτα. Βασικά μπείτε, βάλτε ακουστικά και θα ετοιμαστούμε. Εντάξει. Ναι, ακουστικά δεν χρειάζεστε. Πάμε. Κυρία μου, ξεχάσετε τα ακουστικά, συγγνώμη. Πάμε πάλι. Ναι. Πάμε. Μετά από λίγη ώρα πρόβας,
στο τραγούδι. Οκ, πολύ καλά το έκανες. Μπράβο σου. Τώρα θα πας να κάνεις το βίντεο κλιπ. Ξέρεις που είναι? Ναι. Τέλεια, έβγαλα και το τραγούδι μου. Και τέλεια θα λέγεται Iconic Mistake. Τα έχω βρει όλα, τέλεια. Μόνο το βίντεο κλιπ μου έμεινε. Γεια σας, ήρθε και το βίντεο κλιπ. Α, ναι, οκ, ετοιμαστείτε. Για να δούμε τι θα βάλουμε. Έχει κάτι ωραίο, ξέρω εγώ. Τίποτα. Ας βάλω αυτά, ξέρω εγώ, δεν έχει κάτι καλύτερο. Αυτό ταιριάζει. Α, έτσι ταιριάζει. Ναι. Αλλά θέλω άλλο παντελόνι. Θα βάλω τα παπούτσια μου έτσι όπως είναι. Και τώρα άλλο παντελόνι δεν υπάρχει, οπότε αναγκαστικά θα μείνουμε αυτό. Εντάξει. Τι να κάνω. Τέλεια, είμαι έτοιμη. Μετά από μερικές ώρες πρόβα. Μετά από μερικές ώρες πρόβα. Οκ, πολύ ωραίο, μπράβο, τέλος. Λοιπόν, τώρα είσαι έτοιμη και έχεις βάλει το τραγούδι σου. Μπράβο, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Οι συναυλίες θα σου λέμε εμείς πότε θα είναι. Αυτά, εντάξει. Ωραία, επιτέλους τελείωσα. Στο μεταξύ, για να δούμε τι παίζει με τον Τζον. Τι γίνεται στη δουλειά του Τζον. Τόσες ώρες να δούμε τι γινόταν στη δουλειά του Τζον. Και σας ήρθα για να γίνω δάσκαλος που μου είχατε πει. Α, ναι. Θα είναι η συγκριτικός αυτή. Ενώ θα δουλεύετε μαζί. Οκ. Θα απολυθεί αυτή για να πας εσύ, γιατί αυτή ήθελε να απολυθεί, οπότε ναι, εσύ θα μπεις στη σειρά της, στη θέση της, ναι, ό,τι και να είναι. Πάρε αυτό εδώ και απλά πρέπει να προπονήσεις τις άλλες. Οκ, bye losers. Οκ, πάνω εύκολο θα είναι αυτό. Λοιπόν, ακούστε πώς λειτουργούμε. Λοιπόν, παίρνετε εδώ πέρα το ποδήλατο και απλά κάνετε έτσι. Πάμε να ξεκινήσουμε το μάθημα του ποδήλατου. Μπράβο, έτσι συνεχίστε. Μπράβο. Όλη την ώρα έκανε κάτι τέτοια πράγματα περίπου, δεν θα το δείξουμε κιόλα. Και για να δούμε όμως τι έκανε τόση ώρα η Κατερίνα στην δουλειά της τόσες ώρες.
γεια σας. Ήρθα για να δουλεύω εδώ. Α, πολύ ωραία, μπράβο σας. Είστε για να βλέπετε, είναι για να είστε παιδιά. Είμαι γιατρός κανονικά. Ωραία, θα πάτε στον κάτω όροφο, πολύ καλά. Σας ευχαριστώ. Ελπίζω να πάει καλά η δουλειά μου. Ναι, γεια σας. Ήρθα για να γίνω γιατρός. Α, ναι. Οκ. Είστε χειρουργός ή κανονικός? Κανονικός. Οκ, περίμενα. Ναι, παρακαλώ. Α, ναι, οκ. Γεια σου. Θα σου δώσω μερικά ρούχα για να έχεις. Ορίστε, αυτά είναι τα ρούχα σου. Νομίζω ότι το μπλουζάκι σου είναι μια χαρά, οπότε θα το κρατήσεις. Βασικά, ναι, θα βάλεις. Λοιπόν, και τα ρούχα σου θα τα αφήνουμε στο σιρτάρι. Καθένας έχει το δικό σου. Βασικά, τα ρούχα σου έτσι θα είναι τα ρούχα της δουλειάς σου. Αυτά θα τα αφήσουμε εδώ για να τα πάρεις μετά. Και επίσης, κατά ακόμη, μπορείς να αλλάξεις τα γυαλιά σου, μην μπορείς. Δεν μπορώ, δεν έχει τα άλλη μοιοπία και έχω άλλη μοιοπία. Οκ, λοιπόν, πάρε αυτό και πλέον θα είσαι καινούργια μαζί χτρό. Και αυτό το καρτελάκι, γεια σας! Εγώ καμιά φορά μπορεί να μην βοηθώ σου, εντάξει? Ας το έχετε πάθει. Αυτά γίνονται τώρα στο τέλειο. Και αυτό ήταν το επεισόδιο μας για τώρα. Θα γίνει, παιδιά, μέχρι το part 7. Γεια!